Σήμερα το ταξίδι μας είναι στην Καπαδοκία, στη Κεσάρια, στην χώρα του Αγίου Βασιλείου. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε στην Κεσάρια της Καπαδοκίας. Η Καπαδοκία βρίσκεται στα ανατολικά της Μικράς Ασίας και λόγω της μορφολογίας του εδάφους της παραμένει ένας ιδιαίτερος τόπος. Ένας τόπος διαφορετικός, αφού τα ηφαίστεια της περιοχής έδωσαν ένα εξαιρετικό μοναδικό υπέδαφος με διάφορα στρώματα. Τα πετρώματα αυτά διαμορφώθηκαν από διάφορο υλικό που για αιώνες στεροποιήθηκε στο εσωτερικό ή τελικά καλύφθηκε από άλλα πετρώματα του εξωτερικού φλοιού της γης. Σε άλλες περιπτώσεις το μάγμα είχε διεισδύσει σε πτυχώσεις σχισμές βράχων σε μεγάλο μήκος. Τα μάγματα αρχίζουν να προβάλλουν στην επιφάνεια της γης μετά από πολύ καιρό από τη σκλήρησή τους και όταν πλέον η διάβρωση καταστρέψει τα υπερκείμενα πετρώματα από τα οποία καλύπτονται. Η Καπαδοκία ονομάστηκε μάλλον από το περσικό Καπατούκα, που σημαίνει στα περσικά η χώρα των όμορφων και είναι μία από τις μεγαλύτερες περιοχές της Ανατολικής Μικράς Ασίας. Πρώτος που μνημονεύει την Καπαδοκία ήταν ο Ηρόδοτος. Οι κάτοικοι της, οι Καπαδόκες, πρέπει να εγκαταστάθηκαν μετά το 1600 π.Χ., αφού εκεί ήταν το κράτος των Χεταίων, που βρέθηκαν και τα περισσότερα μνημεία στην αρχαία πρωτεύουσα τους Χατούσα. Ο Μέγας Αλέξανδρος σεβάστηκε την αυτονομία της Καπαδοκίας και τη διατήρησε μέχρι το θάνατό του. Τον πρώτο μετά Χριστόν αιώνα ο εξελληνισμός περιοχής αυτής είναι πλήρης. Ακόμη και κάποιες εβραϊκές κοινότητες μιλούν και γράφουν ελληνικά. Αυτό βοήθησε τα μέγιστα στην εξάπλωση του χριστιανισμού. Έτσι εδώ δημιουργούνται αξιόλογα κέντρα του χριστιανισμού όπως η Κεσάρια. Τους επόμενους αιώνες η Καπαδοκία γίνεται κομμάτι, κέντρο του δρόμου του μεταξιού. Ακμάζει το εμπόριο αλλά και η παιδεία και η φιλολογία. Εδώ διακρίνονται οι μεγάλοι πατέρες της εκκλησίας μας, ο Φερμιλιανός ο Κεσαρίας, ο Μέγας Βασίλειος, ο Γρηγόριος ο Ναζιανζινός και ο Γρηγόριος Νήσης, αδερφός του Μεγάλου Βασιλείου. Ιδίως η δύναμη και η επιβολή που είχαν οι Μητροπολίτες της Κεσαρίας ήταν τόσοι που πρωτοστατούσαν σε κάθε πολιτική και θρησκευτική κίνηση. Σκοπός του κάθε επισκόπου Μητροπολίτη ήταν η προαγωγή των γραμμάτων και των ευαγών ιδρυμάτων, με συνέπεια όλη η Καπαδοκία να γίνει γρήγορα κέντρο κάθε θρησκευτικής και εκπαιδευτικής δράσης, διατηρούμενο για πολλούς αιώνες. Οι αυτοκράτορες του Βυζαντίου, διαπιστώνοντας τη σπουδαιότητα της χώρας για την αντιμετώπιση των Περσών και αργότερα των Αράβων και των Τούρκων, έκαναν την Καπαδοκία μεγάλο στρατιωτικό κέντρο. Λίγο μετά την κατάληψη, την πτώση της πόλης, η Καπαδοκία περιήλθε στους Οθωμανούς. Μετά την κατάληψή της από τους Οθωμανούς και επειδή η χώρα δεν ήταν τόσο έφορη όσο παλιά, άρχισε και η μετανάστευση των χριστιανών. Με το χρόνο και με την ανάπτυξη της συγκοινωνίας στη Μικρά Ασία άρχισε να δημιουργείται σειράγμα ζουσών παροικιών κατά μήκος των μεγάλων πόλεων, από τις οποίες προήλθαν μεγαλοεμπόροι, τραπεζίτες, ακόμη και κυβερνητικοί υπάλληλοι, οι γνωστοί κασερλίδες. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η περιοχή Γκόρεμε, που είναι παραφρασμένη λέξη από το κόραμα, την ελληνική ονομασία της περιοχής, όπου εκεί φιλοξενούνται σπηλιές, που ήταν το καταφύγιο για τους κατοίκους της περιοχής ευρύτερης όταν γινόταν επιδρομές, αλλά όμως ήταν και μια μεγάλη λάβρα μοναστική.
Έτσι το 19ο αιώνα άρχισε η νέα κμή του ελληνοχριστιανικού στοιχείου και των ελληνικών γραμμάτων στην Καπαδοκία, ιδίως από το 1870 που ανυψώθηκε στο Μητροπολιτικό θρόνο της Κεσάρειας ο πρώην διευθυντής της Μεγάλης του Γένους Σχολής Ευστάθιος. Αυτός συνετέλεσε στην ίδρυση Καπαδοκικής Αδελφότητας στην Κωνσταντινούπολη για τη συλλογή χρημάτων και ίδρυση σχολείων. Το 1882 άρχισε να λειτουργεί η ιερατική σχολή στην Μονή Προδρόμου της Κεσάρειας και αργότερα φτιάχτηκε και οικοτροφείο στην Ιερά Μονή. Από το 1904 ο από Κωνσταντινούπολη ομογενής Καπαδόκης Σιμεών Σύντοζογλου ανοικοδόμησε λαμπρό διδακτήριο όπου και λειτουργήσε η ιερατική σχολή μέχρι το 1917, όπου και κλείστηκε οριστικά από τους Τούρκους. Επίσης είχε ιδρύσει και πρικήσει 2 ακόμα ορφανοτροφεία αρένων και θηλαίων. Η κατά Κεσάρια ιερατική σχολή λειτουργήσε συνολικά για 35 έτη με 100 μαθητές ετησίως. Μετά το 1922, οι ατυχείς πολιτικές συμφωνίες με την ανταλλαγή πληθυσμών επέβαλαν και στην Καπαδοκία την προσφυγιά, την ερήμωση και την πνευματική ένδυα και τον πολιτιστικό αφανισμό. Ιστορίας χιλιάδων αιώνων, επιτρέποντας την ίδια στιγμή στα φανατικά στοιχεία να βανδαλίσουν και να καταστρέψουν ό,τι πολυτιμότερο υπήρχε στην περιοχή. Τα τελευταία μόλις χρόνια έχουμε την αρχή των αναστηλώσεων σε τοιχογραφίες εκκλησιών ή άλλων μνημείων που έχουν μείνει στην Καπαδοκία. Ο Άι Βασίλης δεν μένει πια εδώ, αλλά αυτός είναι ο τόπος του. Και επειδή τα δώρα του είναι ανεξάντλητα, ο επισκέπτης που θα έρθει στην Καπαδοκία θα χαρεί αυτόν τον τόπο και θα τον χαρακτηρίσει ιδιαίτερο, όπως και εμείς. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Ντάμα. Όμως στην Καπαδοκία δεν τελειώνει εδώ. Την επόμενη φορά έχουμε βόλτα με το αερόστατο. Ποιο άρθρο το δέσποτα, το χάσες. Το χάσα. Έτσι ήταν, πάμε να δεις πως είναι.